on a mission from God. Λοιπόν, μάγκες. Με ξύπνησαν να πάμε για vlog. Δεν ξέρω γιατί. Δεν ξέρω γιατί το κάνουμε τώρα αυτό. Εγώ λέω απλά να κάνετε όλοι like στο βίντεο, subscribe και comment για το Νάσο. Κάντε μου ένα like να πάρω 1 ευρώ από τις διαφημίσεις, να πάρω κασερόπιτα μετά. Hello darkness my old friend, I've come to talk with you again. Γιατί μου πήρες κακίδες! 10 ευρώ να γαμίσεις τη Βιλής. Γιατί να γαμίσεις εμένα! Αυτό είναι το επόμενο vlog των Μπρόνους, που γίνεται χάρη σε εσάς και στην αγάπη και την υποστήριξη που δεν μας δίνετε. Και τώρα θα πάμε βόλτα στο νέο χώρι. Το νέο χώρι είναι ένα χωριό της Άρτας, νέο, γι' αυτό είναι νέο χώρι. Λοιπόν, θα πάμε στο νέο χώρι, αλλά εμείς είμαστε παλιοί στην Άρτα. Δείτε το vlog για να δείτε τι θα γίνει στη συνέχεια, γιατί θα έχουμε εκπλήξει στο τέλος του vlog. Αυτό δεν είναι vlog μας, να ξέρετε, δεν κάνουμε εμείς τέτοια. Σενιόρα Έλλης, αν βλέπεις, σ' αγαπάω. Και έχω κι άλλη σοκολάτα μέσα, να ξέρεις, Σενιόρα Έλλης. 6984. Επίσης, αν βλέπει Ray-Ban, θέλω καινούργια γυαλιά. Μου έχουν χαλάσει αυτά, αλλά είμαι συναισθηματικά δεμένος. Και εγώ η Tommy Hill έχει χαλάσει αυτά. Λείπουν εδώ. Έχω γυαλιά. Μην πειράζει. Μια χαρά είναι. Βρισκόμαστε πάνω από τη γυναίκα του πρωτομάστορα. Εκεί δεν είναι η γυναίκα του. Savage as fuck. Εδώ πέρα λογικά τι θα θάψε. Τώρα, πώς τις λένε, οι φημολογίες ότι δεν μπορείς να χτιστεί είναι παραμύθια. Ότι πας, τον κεράτωνε και το ψηλιάστηκε και λέει πώς θα την εκδικηθώ, πώς θα την... Χτίζω γεφύρι. Εκείνη την περίοδο όλες τις τυχές έκτιζα γεφύρι. Ήρθε και δέσε δηλαδή, 1 και 1. Την έκτιζε μέσα στο γεφύρι μάκες. Εγώ και εγώ στη θέση του αυτό θα έκανα. True story. Έτσι έκαθαρα. 100%. Είχε πάει μόνο το τουρκικό να πούμε στρατό του Αλ Πασά. Αυτές είναι αλήθειες που θα τις δείτε μόνο εδώ. Λοιπόν, επόμενη στάση New Village. Είμαστε στο New Village. Ήρθαμε να πιούμε καφέ. Κάτι τα κλειδιά τα πήρα. Τα κλειδιά πήραμε. Εντάξει, τα πήρα. Κλείνω. Κλείνει. Εδώ βλέπουμε την άγρια φυλή των νεοχωρήτων. Έχουν ανάψει φωτιές και είναι μάγισσες. Καλησπέρα. Οι άγριοι νεοχωρήτες. Ερχόμαστε σε επαφή μαζί τους. Η άγρια φυλή. Πόσο ρε! Φέρνει τα κλειδιά είπα! Και τι πάμε να κάτσουμε εμείς? Goodbye my lover. Πάμε για καφέ. Περάστε. Ευχαριστώ φίλε μου. Το μαγαζί είναι μπροστά. Κάτω εκεί κάτω. Θα πάμε εκεί.
Α, και καναπέ. Καναπεδάκι εννοείται. Μας χαιρέτησε. Μια ζεστή σοκολάτα. Μίλησε μας για την Chelsea. Από εκεί που κατάγγεσε. Η Chelsea δεν έχει ομπάκους. Έλα ρε, δεν είναι City. City δεν είναι. Και η Chelsea είναι ομάδα λεφτών. Είναι τόσο ρομαντικά. It's Christmas! Αυτό ήταν το vlog για σήμερα. Αφήστε ένα like. Τσάγια!